Μαζί με τον αδερφό μου το ξεκινήσαμε το 2020, τη συγκεκριμένη επιχείρηση. Και ξεκινήσαμε να φτιάξουμε ένα έτσι πολύ ωραίο μαγαζί, να βοηθήσουμε τον κόσμο να πίνει καλύτερους καφέδες, πιο φρεσκοψημένους και ποιοτικά σε ανώτερο επίπεδο. Αυτό ήταν το όραμά μας. Αυτή την περίοδο, εκτός από την Αίγινα, δίνουμε στο Αγκίστρι, είναι ένα νησί απέναντι από την Αίγινα, δίνουμε στον Πόρο και έχουμε ξεκινήσει και δίνουμε στην Αθήνα και στον Πειραιά. Ωραία. Σε κάποια καταστήματα. Τώρα εσείς το δίνετε, πώς το λέμε, ground? Beans. Τα δίνετε ναι, τα roast beans. Το roast beans, τώρα. Το καφέ μας κάνει καλό? Όταν δεν είναι σε πολύ μεγάλη κατανάλωση, ναι. Κάνει καλό. Έχουν βγει κάποιες έρευνες για το στομάχι, οι οποίες λένε ότι ο καφές έχει κάποια συστατικά μέσα, τα οποία βοηθάνε σε καλύτερη πεύση και γενικά σε αρρώστιες που έχουν σχέση με το στομάχι. Επίσης, ο καφές είναι πάρα πολύ καλός όταν τον απλώνεις στο χωράφι, γιατί φεύγουν πολλά έντομα. Ωραία. Φτάσαμε στα ωραία. Είναι μόνο ελληνικά κρασιά? Το 90% είναι ελληνικά κρασιά ως επιτοπλίστων. Λόγω ότι είμαστε και στην Ελλάδα και έχουμε πάρα πολύ καλούς αμπελώνες. Πλέον έχουμε πάρα πολύ καλά κρασιά. Θέλω να μου πείτε λίγο για τα πιο διάσημα ελληνικά κρασιά που έχετε εδώ. Τα πιο διάσημα ελληνικά κρασιά αυτή τη στιγμή... Ή ποτά. Ποτά η Ελλάδα δεν έχει. Κάνει κάποια αποστάγματα όπως είναι το τσίπουρο, το ούζο και αυτά που είναι traditional. Ναι, traditional. Σε κρασί η Ελλάδα φημίζεται πολύ για το ασύρτικο από τη Σαντορίνη. Ωραία. Φημίζεται για την Νεμαία της που είναι από αγιοργίτικο. Και για το ξινόμαυρο, το οποίο είναι από Νάουσα. Αυτές οι τρεις ποικιλίες είναι οι πιο γνωστές στο εξωτερικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Νίκο Σπυρί, για αυτή τη συνταγή, γιατί έμαθα κι εγώ μία συνταγή που θα σας δείξω σήμερα γρήγορη και εύκολη και πάρα πολύ νόστιμη. Αλλά πριν αρχίσουμε, διψάω, θέλω λίγο looks κι εγώ από την Ελλάδα. Στην υγεία μας να έχουμε μία ωραία εκπομπή μαζί. Ωραία. Εδώ πέρα έχουμε το λεμονάκι μας. Τώρα, θέλουμε βινί από ένα λεμόνι. Βάζουμε και λίγο lime. Και ο Νίκος μου έχει πει ότι έβαζε λεμόνι. Μπορείτε να βάλετε και πορτοκάλι, που είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Τι θέλουμε πρώτο λιωμένο, αλλά όχι εντελώς λιωμένο. Τώρα, δεν θα βράσουμε άλλο, οπότε θα κάνουμε το μέλι τώρα πολύ πιο ωραία. Σαν γεύση και σαν ποιότητα, δεν κάνουμε τις ουσίες. Ωραία. Και αρχίζουμε πάλι με το μέλι. Για να το κάνουμε λίγο λίγο. Εκπληκτικό. Pretty good. Μαρμελάδα. Γιατί η πρώτη φορά που το έκανα στο σπίτι το πέτυχα. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε και αυτή η συνταγή. Ευχαριστώ Νίκο Σπύρη για τη συνταγή. Ευχαριστώ Group Me Run για όλα τα εξαιρετικά προϊόντα. Κάθε Σάββατο εδώ μαζί σας με μια καινούρια συνταγή. Φιλάκια!